κάνει, ποιο είναι το συνολικό μήκος του λυκού. Το δούλεψα λίγο και το έφτιαξα. Να παίξουμε μία να κάθονται όλοι και ο Δημήτρης κάτω. Δώστε και παρακάτω, δωρεάν είναι. Αυτό το σημείο πρέπει να είναι πάντα, γιατί Η Μίτσι δεν είναι παράξενο. Ελάτε καλέ! Ελάτε, Είναι Σάββατο, 5 Αυγούστου 1917. Οι Θεσσαλονικοί ετοιμάζονται να ανηφορήσουν σιγά σιγά για τον Εσπερινό. Αρκετοί θα κινηθούν να ξένα. Πού είσαι Μαρή, τα τραπέζια μου για τα γκαρσόνια στο Φλόκα και το Κρυστάλ στην πλατεία Ελευθερίας σερβίρουνε τους αξιωματικούς και τους φαντάρους των ξένων στρατευμάτων που έχουν κατακλείσει την πόλη λόγω του Μεγάλου Πολέμου. Παγωτά που μοσχοβολούνε γάλα από τα βουβάλια που βόσκουνε μέσα στη λασπουριά κατά Δεντροπόταμο και Καλοχώρη μεριά. Από εκεί είναι που φυσάει ένας θολός αέρας μεσημεριάτικα. Γεμίζει κουνούπια την πόλη! Έπινα το τσάι μου, ντυμένος ελαφρά, όταν... Το ξέρετε ότι έχει πιάσει μια μεγάλη φωτιά. Λένε ότι καίγεται η μισή πόλη. Εκείνη τη στιγμή το βρήκα υπερβολικό αυτό που είπε. Μετά όμως από λίγο, ανέβηκα στην ταράτσα για να δω. Έδειχνε σαν κάτι απόμακρο που δεν με αφορούσε. Ένα πράγμα θα σας πω και να το χωνέψετε καλά. Εγώ τη μελιτζάνα δεν τη βάζω στο στόμα μου.
Μελιτζάνα και κυρία Μαρία στο ίδιο τραπέζι δεν γίνεται, το εννοείτε αυτό? Το λέω αυτό για να εξηγούμαστε από την αρχή, γιατί ξέρω ότι έχετε ακούσει για μένα 100 χρόνια τώρα αυτές οι αηδίες ξανά και ξανά. Τηγάνιζε μελιτζάνες και πετάχτηκαν οι σπίθες από τη Φουφού και πήρε φωτιά το στρώμα, μετά το κατάστροφο, μετά ο καπετάν Μιχάλης, μετά μου. Εγώ! Τηγάνιζα εγώ μελιτζάνες. Βάζω τα πασούμια, κατεβαίνω κάτω στον δρόμο. Όλη η γειτονιά στο πόδι ήτανε. Τρέχα, κύρα Μαρία, κι εγώ είμαστε. Και τότε βλέπω το καπνό και τις φλόγες να χυμάνε στο σπίτι μου. Ούτε που πρόλαβα να μπω να ρίξω κάτι επάνω μου, έτσι με την παλιορόμπα όπως ήμουνα, άρχισα να κατεβαίνω προς την Αγίου Δημητρίου σαν τη χαμένη. Ούτε να κλάψω, ούτε να φωνάξω. Σαν κάτι να πάγωσε μέσα μου. Σαν σε μια στιγμή να γίνανε μπούζι τα σηκώτια μου. Πάγος σκέτος. Ένας σχήμαρος από σαστισμένους, ξεσπιτωμένους ανθρώπους ξεκινόταν ολόγυρα. Ήταν μια βιβλική σκηνή. Οικογένειες που θρηνούσαν. Σπίτια που κατέρεαν με κρότο, καθώς τα κατασπάραζαν οι φλόγες και τα αποτελείωνε ο αέρας. Μάζεψε τα στρώματα! Οι τοπικές αρχές μας άφησαν αβοήθητους. Άφησαν το πόστο. Άφησαν τον πόστο τους και έριξαν την ευθύνη στους συμμάχους. Ήρθε ένα τάγμα με 2-3 χειροκίνητες αντλίες που πιτσιλούσαν κάτι στάλες νερό. Γράφαν πάνω τους Sun Fire Office 1710. Μας φέραν αντλίες του 1710. Αλλά εμείς νερό δεν είχαμε, γιατί το κρατούσαν για τα στρατόπεδα. Κρατούσαν το νερό για τα στρατόπεδά τους και μας φέραν τις αντλίες. Γιατί! Γιατί! Γιατί!
17. Περί την τρίτη ώρα μετά μεσημβρία, εντός μικράς οικίας, επί της οδού Ολυμπιάδος, αριθμός 3, ή της κατοκείτο υποπροσφύγων. Γράφτηκε ότι τόσο ο σφοδρός νέων Βαρδάρης, όσο και η έλλειψη επαρκών πυροσβεστικών μέσων επέτρεψαν εις τας φλόγας να προχωρήσουν με θαλματιώδους ταχύτητος. Μέχρι τις 11ης ώρας μετά μεσημβρίαν της 6ης Αυγούστου 1917, ότε απεσβέστια αυτής η πυρκαγιά, επιφάνεια 1.000.000 τετραγωνικών μέτρων είχε προσβληθεί. Στη συνέχεια, όταν έγινε φανερό στον καθένα πως θα καιγόταν κι αυτοί, έτρεξαν στο ίστατο πια όριο κάτω. Κοντά μου. Κάτω. Θυμάμαι ένα Βρετανό αξιωματικό να λέει σε μια ταλαιπωρημένη κυρία που φορούσε ένα επίσημο ένδυμα τόσο ατέριαστο με την περίσταση: ο αέρας άλλαξε κατεύθυνση και οι φλόγες τράπηκαν προς τη θάλασσα. Χαίρετε. Είμαι ο Ερνέστ Εμπράρ, Γάλλος αρχιτέκτονας, αρχαιολόγος, πολεοδόμος. Για κάποια από αυτές τις ιδιότητές μου με παρακάλεσαν να σας σχεδιάσω μια καινούρια Θεσσαλονίκη. Ζήτησα και μου φέρανε ένα χάρτη της παλιάς πόλης, αυτής που κάηκε. Την είδα και ταράχτηκα, δεν είναι πόλη αυτή. Ποντικοφολιά είναι. Στενά δρομάκια, τυφλά αδιέξοδα, ούτε μισή πλατεία. Σκέφτηκα, mon Dieu, ce n'est pas possible. Αυτή η πόλη έχει λήξει από καιρό, πολύ πριν την πυρκαγιά. Ένα είναι σίγουρο, σας άξιζε μια καλύτερη πόλη. Τέλος πάντων, πήρα χαρτιά και μολύβια και την έφτιαξα. Και ακόμα μέσα σε αυτήν ζείτε. Όταν βαδίζεις στην παραλία και βλέπεις τη ρωτώντα ίσια πάνω, τη βλέπεις γιατί εγώ θέλησα να τη βλέπεις. Όταν πηγαίνεις το παιδί σου στην πλατεία Αριστοτέλους για να φωτογραφηθεί με τον Άγιο Βασίλη και εσύ κάθεσαι στο παγκάκι και κοιτάζεις τον Όλυμπο, τον κοιτάζεις γιατί εγώ σκέφτηκα ότι αυτό το βουνό βρίσκεται απέναντι από την πόλη σου, για να μπορείς να το χαίρεσαι τρώγοντας σπόρια και ταΐζοντας τα περιστέρια. Όμως ως εδώ δεν σκέφτηκα εγώ να την κάνετε πάρκινγκ αυτή την πόλη. Δεν πρότεινα εγώ να χτίσετε όλα αυτά τα 8όροφα αριστουργήματα που σκοτεινιάζουν το σύμπαν. Όμως, έλατε για λίγο στη θέση μου και απαντήστε μου. Πείτε πως είστε πολεοδόμοι και σας φέρνουν το χάρτη της σημερινής
πόλης μπροστά σας. Και ας σκεφτείτε αν θα αλλάζατε κάτι. Και τι θα βάζατε στη θέση του.